Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση και θα παρακαλώσω την κυρία Λάρτο να συντονίσει τη συζήτηση εκ μέρους του Γραφείου των Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Πρέσβειας της. Ξεκίνησα με τις ευχαριστίες προς όλους τους συμμετέχοντες στη σημερινή συνάντηση, στη σημερινή εκδήλωση που έχει θέμα τον τουρισμό και τις εταιρείες που βρίσκονται εδώ από αλβανικής πλευράς και τις ελληνικές εταιρείες. Θα ήθελα πολύ σύντομα να δώσω το λόγο στον πρέσβη της Ελλάδας στην Αλβανία, τον κύριο Tirana, να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, Έλληνες συμπατριώτες μου, επιχειρηματίες που ήρθατε από τη Θεσπρωτεία και Αλβανοί φιλοξενούμενοι και επιχειρηματίες, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στα Τύρανα. Βλέπετε ότι τα Τύρανα είναι μια ωραία πόλη και όταν έχει πολύ καιρό, ωραίο καιρό, είναι ακόμα ωραιότερη. Όπως ξέρετε, η Αλβανία έχει μια νέα κυβέρνηση, η οποία έχει αναλάβει καθήκοντα μόλις τον περασμένο Σεπτέμβριο. Και η οποία κυβέρνηση, το θετικό για όλους μας και την επιχειρηματικότητα είναι ότι είναι πολύ θετική στην ανάπτυξη επιχειρηματικής δράσης και βεβαίως πάρα πολύ θετική στις επενδύσεις. Και ένα τρίτο στοιχείο το οποίο μας ωφελεί είναι ότι εκείνο το οποίο έχουν δρομολογήσει ήδη είναι μια αλλαγή ακόμα και του οικονομικού μοντέλου σύμφωνα με τα πρότυπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο τουριστικός τομέας για την Αλβανία, σύμφωνα με τις διακηρύξεις της κυβέρνησης, είναι μεγάλης προτεραιότητας και είναι ένας τομέας στον οποίο η Αλβανία έχει πολύ μεγάλες προοπτικές αντικειμενικά, λόγω της φυσικής της ομορφιάς, αλλά και λόγω των πολιτιστικών και άλλων ενδιαφερόντων, θησαυρών κλπ. Τα οποία διαθέτει, το κλίματος και άλλων στοιχείων τα οποία διαθέτει, και εδώ η Ελλάδα μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ. Ο τουρισμός, ιδιαίτερα με την Ελλάδα και την περιοχή της Θεσπρωτείας, είναι ένα σπουδαίο κομμάτι της οικονομικής δραστηριότητας στην Αλβανία. Οι τουρίστες που έρχονται και πηγαίνουν στην Ελλάδα είναι ένα σημαντικό κομμάτι της όλης οικονομικής δραστηριότητας στον τομέα αυτό και στις υπηρεσίες. Έρχεστε σε μια καλή στιγμή όπου έχουμε αρχίσει και αναπτύσσουμε πολύ δυναμικά τις σχέσεις με την Αλβανία. Να σας πω χαρακτηριστικά ότι από το περασμένο, ήδη από την αρχή της καινούργιας κυβέρνησης, τον περασμένο Οκτώβριο είχαμε πολύ ψηλό επίπεδο επισκέψεις του κυρίου Υπουργού Ιστορικών και Αντιπροέδρου του Βενιζέλου, ο οποίος έρχεται και αύριο ξανά, και του Προέδρου της Δημοκρατίας. Οι σχέσεις έχουν αποκτήσει καινούργια δυναμική, καινούργια ορμή και επιτάχυνση, διότι έχουν εντωμεταξύ μεσολαβήσει και άλλες σημαντικές επαφές που έλειπαν τα τελευταία χρόνια σε διάφορους τομείς, όπως είναι η άμυνα, όπως είναι η παιδεία, όπως είναι η υγεία, όπως είναι η δικαιοσύνη και πολλοί άλλοι τομείς, η ευρωπαϊκή ολοκλήρωση κτλ. Με επισκέψεις που είτε έχουν γίνει είτε θα γίνουν. Δηλαδή, η γενική εικόνα είναι ότι μετά από μια αρκετά μεγάλη περίοδο, η οποία κράτησε τουλάχιστον από το 2010, θα έλεγα αδράνειας και σχετικής υποτονικότητας, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να θεωρούμε ότι βρίσκονται σε ανωδική φάση και άρα σχηματίζουν μαζί με αυτό που σας είπα προηγουμένως για τις προτεραιότητες της κυβέρνησης ένα πολύ ευνοϊκό περιβάλλον για την επιχειρηματικότητα και την επιχειρηματική δράση, ειδικά στον τομέα του τουρισμού. Τελειώνω λέγοντας ότι η πρεσβεία θα είναι πάντα στο πλευρό σας. Η πρεσβεία γνωρίζει πολύ καλά τις περιοχές επίσης στο νότο, στις οποίες θα αναπτύσσετε ιδιαίτερη δραστηριότητα εσείς οι Θεσπρωτοί, και βεβαίως και οι υπόλοιποι συμπατριώτες μας έχουμε και τη μειονότητά μας που βρίσκεται στο νότο, που είναι μια γέφυρα μεταξύ των δύο λαών μας. Και φυσικά να σας ευχηθώ καλές δουλειές, να σας ευχηθώ φυσικά καλή υγεία και καλή χρονιά. Είναι χρονιά της Ελληνικής Προεδρίας. Και να σας πω επίσης ότι παρόμοιες εκδηλώσεις θα επιδιώξουμε να οργανώσουμε και μέσα στο 2014 και στα χρόνια που έρχονται. Ήδη έχουμε οργανώσει διάφορες εκδηλώσεις με τομεακό χαρακτήρα για το τραπεζικό τομέα, για την ενέργεια κτλ.
Και θα επιδιώξουμε να οργανώσουμε και άλλες ή δυνατόν και υψηλού επίπεδου εκδηλώσεις και στον τουρισμό. Οπότε, καλό θα ήταν να μην λείψετε ούτε από αυτές. Σας καλωσορίζω και πάλι και θα σας υπόσχομαι ότι η πρεσβεία και εμείς και εγώ προσωπικά θα είμαι στο πλευρό σας για οποιαδήποτε βοήθεια, συνδρομή και πρόθεση φυσικά των δραστηριοτήτων σας εδώ. Και πάλι γεια σας και καλές δουλειές. Θα δώσω τώρα το λόγο στον επόμενο ομιλητή μας, στον κύριο Αλέξανδρο Πάσκο, πρόεδρο του Μελητηρίου της Πρωτείας. Κύριε Πρέσβη, Γενική Διευθύντρια Τουρισμού του Υπουργείου Αστικής Ανάπτυξης και Τουρισμού της Αλβανίας, κύριε Πρόεδρε της Ένωσης του Τουρισμού Αλβανίας, κύριε Λάρμα, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στη σημερινή μας εκδήλωση γνωριμίας και σας ευχαριστώ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Εύχομαι να αποτελέσει την αρχή μιας ελπιδοφόρας συνεργασίας και για τα δύο μέρη. Η εμπειρία μας όλα αυτά τα χρόνια που συνεργαζόμαστε με το Εκμετρείο Αυρώνας και Αγίου Σαράντα έχει φέρει αποτελέσματα και για τις δύο πλευρές. Και έχει αποδείξει ότι μπορεί να φέρει αποτελέσματα όχι μόνο στο εμπορικό κομμάτι, όπως είπε ο κ. Πρέσβης, αλλά και στο κομμάτι του τουρισμού για το οποίο βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Εμείς έχουμε αυτά αποτελέσματα με το νότιο τμήμα της Αλβανίας τουλάχιστον και για τις εμπορικές συναλλαγές, αλλά και στον τομέα του τουρισμού. Για να σας παρουσιάσω το ραμό μας, πρέπει να σας πω που βρισκόμαστε. Η Περιφερειακή Ενότητα Θεσπρωτείας είναι ένας από τους 4 δρόμους της Υπήρου. Τα μεγάλα έργα υποδομής που έχουν γίνει στην περιοχή μας τα τελευταία χρόνια και συνεχίζονται να γίνονται, όπως το σύγχρονο λιμάνι της Ιγουμενίτσας και πολύ περισσότερο η Εγνατία Οδός που διασχίζει όλη την Ελλάδα, μας έχουν φέρει πλέον πολύ κοντά με όλες τις βαλκανικές χώρες. Παράλληλα, η βελτίωση των οδικών αξώνων στην Αλβανία έχει μειώσει κατά πολύ τις αποστάσεις μεταξύ μας. Αυτό το διαπιστώσαμε και χθες, ερχόμενοι από την Κακαδία προς τα Τύρανα. Ο νόμος μας στηρίζει την οικονομία σε 3 βασικούς πυλώνες: την εχθροπερέργεια, τον τουρισμό και τα σπεριδοειδή. Στο τουριστικό κομμάτι έχουν αναπτυχθεί υποδομές και σε απόλυτη αρμονία με τη φύση και συγκεκριμένα. Έχουμε ξενοδοχεία 3, 4 και 5 αστέρων. Έχουμε πολλά καταδείγματα σε διάφορα κλειδιά 3, 4 και 5 κλειδιά, όπως ονομάζονται στην Ελλάδα, δηλαδή κατηγορίες. Έχουμε παύλες, έχουμε και πολλές νοικιαζόμενες βίλες που μπορεί να κάνει ο καθένας τις διακοπές του. Η περιοχή μας συνδυάζει βουρό και θάλασσα, καθώς οι απόστασεις του ορεινού όγκου από τις παραλίες δεν ξεπερνούν τη μισή ώρα με το αυτοκίνητο. Το ισχυρό τουριστικό όραμα που έχει αναπτυχθεί τουριστικά πάρα πολύ είναι τα Σύγωτα, με τα πολλά και όμορφα νησάκια με το περιβάλλον. Ακολουθεί η Πέρδικα με τις υπέροχες παραλίες στα χαμηλά, η παραλία Δρεπάνου στην Ιγουμενίτσα περίπου 5 χιλιόμετρα και στο εσωτερικό η παραλία με τα στενά του ποταμού Ακέροντα, που όπως πίστευαν οι αρχαίοι μετέφεραν τις ψυχές των νεκρών στον κάτω κόσμο. Και το Φιλιάτι, τη Σαγιάδα και την πλούσια εναλλαγή της ορεινής και πετρινής φύσης και των βιότοπων που περιέχει. Όπως λοιπόν θα δείτε στη συνέχεια αναλυτικά στο βίντεο που θα ακολουθήσει, ο επισκέπτης της Θεσπρωτείας μπορεί να επιλέξει σε μια μεγάλη ποικιλία καταδειγμάτων και προορισμών. Επίσης, μπορεί να επισκεφτεί το σύγχρονο αρχαιολογικό μουσείο στην Ιγουμενίτσα και πολλά λαγογραφικά μουσεία που βρίσκονται διάσπαρτα στο λαό μας, τις βυζαντινές εκκλησίες και μονές, τα ερείπια των αρχαίων πόλεων Γιτάνης, Ελέας και το κάστρο του Δημοκάστρου. Να κάνει ποδηλασία, ανεπτονισμό και παραπέντε στην Παραμυθιά, κανό παγιά και υπασία στη Λυκή, στον ποταμό Ακέροντα, θαλάσσια σπορ στις παραλίες της Θεσπρωτείας, πυλοθεραπεία στην Σαγιάδα, πεζοπορία και παρατηρήσεις πουλιών στη λίμνη Καλοπικίου, στο Μαργαρίτη και σε εκβολές του ποταμού Καλαμάρα. Μιλήσαμε προηγουμένως για την περιοχή των Σιγώτων, είναι η κατεξοχήν προορισμός για το νομό της Πρωτείας, η περιοχή αυτή.
Από τα σίγουρα εκτίμηση στο κέντρο της Υπήρου μπορεί ο επισκέπτης να κάνει πάρα πολλές εξορμήσεις. Είτε Παξούς, είτε Κέρκυρα, είτε Γιάννημα, είτε Αρχαία Νικόπολη και πολλά άλλα. Η Μέτνα και τα μετέωρα μπορεί να φτάσει σε 2 ώρες από τα σίγουρα. Είμαστε στο κέντρο και του δίνουμε και εναλλακτικές μορφές, εναλλακτικές λύσεις, ούτως ώστε να μην είναι μόνο στη θάλασσα, στην Παραγγελία και θάλασσα, στην Παραγγελία. Το σύνολο των καταλήμματων, το τουριστικό κυριακών πρακτορείων, για σκαφών και αυτοκινήτων, αλλά και οι δραστηριότητες και όσες πληροφορίες μπορεί να χρειαστεί όποιος επισκεφτεί την περιοχή μας, βρίσκονται στην τουριστική ιστοσελίδα του Επιμελητηρίου της Πρωτείας, η οποία συνεχώς εμπλουτίζεται. Εγώ θα μπορούσα να μιλήσω πάρα πολύ ώρα για τον νομό της Πρωτείας, γιατί ξέρουμε το τι έχουμε, ξέρουμε την απαράμονη φυσικού τοποθετικές παραλίες για τα πάντα, αλλά δεν θα ήθελα να σας καθυστερήσω άλλο, καθώς θα ακολουθήσει η παρουσίαση του νομού μας στην προβολή βίντεο ένα δεκάλεπτο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Λάρδα και τους συνεργάτες του γραφείου των Τυράνων για την υποστήριξή τους που μας παρέχαν και συνεχίζουν να μας παρέχουν στις διοργανώσεις της σημερινής εκδήλωσης. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω από την καρδιά μου τον κύριο Πρέσβη, τον κύριο Λεωνίδα Ρόκανα και να το δώσω ένα σήμα, το σήμα του Επιμελητηρίου πάνω, που απεικονίζει ένα αρχαίο νόμισμα της Θεσπρωτείας, είναι το σήμα του Επιμελητηρίου. Είναι αρχαίο νόμισμα, απεικονίζει το σήμα του Επιμελητηρίου της Θεσπρωτείας. Është një monedë lashtë e cila pikërisht shënon domën e turizmit dhe turizmit të sportisë. Από τους συνεργάτες. Ευχαριστούμε τον κύριο Πρόεδρο για τις πολύ παραστατικές περιγραφές της περιοχής. Μας σήκωσε όλους να θέλουμε να επισκεφτούμε την περιοχή και να βιώσουμε όλα αυτά που περιέγραψε. Να δώσω τώρα το λόγο στην κυρία Σοφία Λακοτέλη, Γενική Διευθύντρια Τουρισμού του Υπουργείου της Ανάπτυξης. Ka në tani e mere zonja Sofiola Korteli, cila është drejtorisht e përgjithshme e turizmit në Ministrinë e Turizmit të Shqipërisë. Faleminderit, duar që t'ju më shumë. Në mënyrë që kemi si të ndjekim videon për materialin e Thesprotisë, por shumë më përveç do thoja disa çështje që lidhen me Ministrinë e Turizmit dhe Zhvillimit të Turizmit. Së pari, zoti ambasador, i nderuar zoti ambasador, i nderuar zoti kryetar i Dhomës së Tregtisë të Thesprotisë, i nderuar zoti Landa, të nderuar përfaqësues të shoqatës të turizmit të biznesit, Unionit të Operatorëve Shqiptar, biznese përfaqësuese qoftë nga Greqia, qoftë nga Shqipëria. Është një lajm shumë i mirë bashkëpunimi mes bizneseve tona, sigurisht. Gjithmonë biznesi është një para shtetit me tilla bashkëpunime. Mbase do të ketë një nevojë të përgjithshme. Ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους σας, αλλά θα ήθελα να ξεκινήσω τις ευχαριστίες από τον αξιότιμο κύριο Πρέσβη, τον πρόεδρο του Υπουργείου της Θεσπρωτείας, την κυρία Λάρτα, όλα τα τουριστικά, τα γραφεία που είναι τόσο από την Αλβανία τόσο και από την Ελλάδα που μετέχουν σήμερα εδώ μαζί μας. Η αλβανική κυβέρνηση και ιδιαίτερα το Υπουργείο Τουρισμού κάνει σημαντικά βήματα για την προώθηση του τουρισμού. Për këtë parë, Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit, pra është një ministri e re, duke i dhënë turizmit një rëndësi të veçantë që lidhet shumë me planifikimin e territorit. Katër janë objektivat kryesore të ministrisë. Së pari është dhënia e një rëndësie të duhur turizmit me një rol të rëndësishëm në zhvillimin ekonomik shqiptar, që sigurisht garanton punësim dhe krijon një klimë të qëndrueshëm për investime. Θα ήθελα να πω πως το Υπουργείο Τουρισμού εδώ στην Αλβανία βασίζεται σε 4 πυλώνες. Ο πρώτος είναι η σημασία που δίνουμε εμείς στην οικονομική ανάπτυξη, η οποία έρχεται ως αποτέλεσμα του τουρισμού, μιας και ανοίγει νέες θέσεις εργασίας. Së dyti është vendosja e Shqipërisë një destinacion i preferuar në tregjet ndërkombëtare, sigurisht duke shfrytzuar gjitha potencialet që Shqipëria ofron, por dhe duke ofruar cilësi në gjitha shërbimet e veta turistike.
Δεύτερον, είναι η εγκατάσταση της Αλβανίας σε ένα διεθνή πλάνο όσον αφορά την προώθηση του τουρισμού στην Αλβανία, μιας και εμείς έχουμε ένα φυσικό πλούτο και fiziki ομορφιά. Së treti është krijimi I një imazhi të qëndrueshëm të Shqipërisë si destinacion turistik, për cilin na nevojitet të punojmë të gjithë së bashku, ministri, biznese, sidomos biznese. Τρίτον, είναι το image της Αλβανίας, το οποίο θα πρέπει να είναι σταθερό και σε αυτό το βήμα θα πρέπει να βοηθήσει τόσο το Υπουργείο Τουρισμού, αλλά όσο και ο επιχειρηματικός κόσμος και κυρίως ο επιχειρηματικός κόσμος. Dhe së katërti është krijimi I një modeli gjithëtjetër për turizmin në Shqipëri, çka është shumë e rëndësishme në fakt për të gjitha vendet mesdhetare që kanë problematikë në shkurtimin e sezonit turistik, kryesisht turizmi lidhet me turizmin e detit dhe të rërës, por në fakt ne të dyja vendet, qoftë Shqipëria, qoftë Greqia, kemi shumë tepër për të ofruar dhe do të bëjmë të pamundur për ta zgjatur sa më tepër modelin e turizmit në Shqipëri. Και τέταρτον, θέλουμε να δημιουργήσουμε έναν τουρισμό το οποίο να επεκτείνεται καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Δηλαδή να μην μείνουμε μόνο στις Παρασκευές και στην θερινή περίοδο, αλλά κυρίως και στο χειμώνα, στα χειμερινά σπορ κλπ. Për filluar punën, Ministria ka filluar 2 iniciativa të rëndësishme që është rishikimi I ligjit të turizmit dhe së dyti është strategjia për zhvillimin e turizmit. Το Υπουργείο Τουρισμού προς το παρόν προσπαθεί να αναθεωρήσει τον νόμο που υπάρχει για την ανάπτυξη του τουρισμού στην Αλβανία και για τις υποδομές τις τουριστικές που ήδη υπάρχουν στην Αλβανία. Për sa I përket bashkëpunimit me sektorin privat, konsiderohet si tepër I rëndësishëm, ata janë partnerët tanë kryesor të përfshirë në të gjitha iniciativat që ne ndërmarrim apo projektet që kemi në vijim. Και θα ήθελα να επισημάνω πως η συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα φέρει μια μεγάλη και ιδιαίτερο βάρος για το Υπουργείο του Τουρισμού. Për sa I përket bashkëpunimit me vendet rajonale dhe sidomos me Greqinë, Ministria vetet shumë pozitive, duke I mshuar shumë promovimit rajonal në përgjithësi të vendeve tona, duke qenë të bindur se duke promovuar dhe duke bashkëpunuar si rajon do të kemi shumë tepër mundësi të tërheqim turistë sesa duke punuar dhe duke promovuar si të vetëm. Επίσης, θα ήθελα να επισημάνω πως το Υπουργείο Τουρισμού προσπαθεί σε συνεργασία με την Ελλάδα να κάνουμε μια πρόθεση του τουρισμού σε περιφερειακό επίπεδο και όχι μόνο σε αλβανικό επίπεδο. Δηλαδή, να μην είναι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε όλη την περιφέρεια, προσελκύοντας παραπάνω τουρίστες. Në këtë kuadër, së bashku me shtetin grek dhe me shtetet të tjera, ne jemi pjesë e një iniciative të madhe të strategjisë makrorajonale për Adriatikun dhe Jonin, ku Shqipëria dhe Greqia sigurisht ka një rol kryesor. Και ασφαλώς σε αυτή την προσπάθεια συνεργασίας η Αλβανία, όχι μόνο με την Ελλάδα, αλλά και με άλλες γειτονικές χώρες, προσπαθεί να επιτείνει την τουριστική της δράση. Duke I falenderuar dhe duke I uruar suksese, uroj që kjo të mos jetë iniciativa e vetme, por të ketë një vazhdimsi, sidomos në kuadrin e bashkëpunimit të Σας ευχαριστώ πολύ λοιπόν. Για τον τουρισμό εύχεται σε όλους μας καλή επιτυχία σε αυτήν την ημερίδα και πολύ επιτυχία και στο μέλλον. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κοτέλη για τις παρατηρήσεις και την ενημέρωση που έκανε στη σημερινή διοργάνωση. Θα δώσω τώρα τον λόγο στον κύριο Εντέρ Μehmeti, πρόεδρο της Ένωσης Τουρισμού Αλβανίας. Falenderojmë zonjën Koteli për fjalët dhe vërejtjet e saj që na bëri, por gjithashtu dhe për informimin e plotë të situatës nga aspekti I Ministrisë së Turizmit. Fjalën tani e merr zoti Ender Mehmeti, që është presidenti I Shoqatës së Turizmit të Shqipërisë. Përshëndetje, nderuar zoti ambasador, nderuar zoti Aleksandros, nderuar zonja Lata, dhe në Koteli, nderuar të gjithë miq, partnerët të zonave të projekti projekt që janë sot në sallë. Ndihemi në emër të shoqatës, në emrin tim personal, që jam shumë I vlerësuar të ndodhem në panelin tuaj. Tashmë Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Αξιότιμη κύριε Πρέσβη, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε του Επιμελητήριου Θεσπρωτείας, κυρία Λάρτα, κυρία Κοτέλη. Είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένος που είμαι σήμερα εδώ μαζί σας.
Shpreha e një takimi të tillë në Tiranë, prezenca vetë të ambasador shpreh në të vërtetë nevojën e madhe të ndryshimeve dhe prezencën shumë të nevojshme tash që zonat nuk bëjnë më turizëm të centralizuar midis Atinës dhe Tiranës, por ato sot shohin që jo vetëm qendra, por zonat me shumë interes, potenciale, ka nevojë në ndryshimin e madh të zhvillimeve të tyre dhe turizmin e shprehin si një nga prioritetet kryesore që jep efekt në jetën ekonomike të këtyre zonave. Ασφαλώς η παρουσία του Έλληνα πρέσβη εδώ στα Τύρανα στη σημερινή μας συνάντηση δείχνει ακριβώς το έναυσμα για μια συνέχεια κυρίως στον τουρισμό και στην ανάπτυξη του τουρισμού όχι μόνο μεταξύ Τυράννων και Αθήνας, αλλά στην ανάπτυξη του τουρισμού σε όλα τα μέρη και σε όλα τα κομμάτια της περιφέρειάς μας, τα οποία φέρουν ομορφιά και πλούτη. Ne jemi të bitur për vlerat e për potencialet e mëdha të zonës së Peskotrisë. Jemi të bindur fatmirësisht javën e kaluar patëm shumë miq në Kanarin e Izraelit, ku takuam kish aktorë të kësaj zone dhe pam ambicet e tyre, pam vlerësimet e tyre që shohin militarët shumë të mirë dhe këndvështrimi i bashkëpunimit midis zonës së Peskotrisë dhe jugut të Shqipërisë është një risire e cila jep mundësi zhvillimi jo vetëm zonave, por një mundësi lidhje dhe bashkëpunimi për gjithë aktorët e këtyre zonave. Είδαμε επίσης όλες τις αξίες και το δυναμικό που έχει η περιοχή της Θεσπρωτείας στην ανάπτυξη του τουρισμού και αυτό που παρατηρήσαμε και πρόσφατα στην έκθεση που έγινε στο Ισραήλ, όπου παρατηρήσαμε τις φιλοδοξίες της Θεσπρωτείας, η οποία σε συνεργασία και με την προώθηση του τουρισμού, κυρίως στον νότο της Αλβανίας, θα φέρει αξιότιμα αποτελέσματα. Zotë Aleksandros në shprehjen e tij shprehu vlerat të alet të zonës së Peskotrisë që ne ja garantojmë që aktorët tanë i njohin, por vlerat e bashkëpunuara midis zonës së Peskotrisë dhe jugut të Shqipërisë krijojnë një potencial shumë të madh dhe ne ju garantojmë që jo vetëm sajtet turistike të UNESCO-s, si ai i Trindit apo i Teni Gjellatat Kasës, por të gjitha perlat e natyrës shqiptare që lidhen në bashkëpunim me zonën e Janinës, të Fumenicës, të zonave të brendshme të Vërës, të Filatit, krijojnë një mundësi dhe një potencial që ne si antar të shoqatës turizmit të Shqipërisë i shohim me shumë interes për të krijuar paketa turistike dhe për të dhënë një impuls pozitiv në zhvillimin e këtyre zonave. Όσον αφορά τις πραγματικές αξίες που έχει ο νομός της Θεσπρωτείας να προσφέρει, τα αλβανικά πρακτορεία όμως αυτά τα γνωρίζουν τώρα. Αλλά σε συνδυασμό με τον νότο της Αλβανίας, τα δυναμικά τα δικά σας, σε συνεργασία και με τις αλβανικές περιοχές, θα πάρουν μια μεγάλη επέκταση, κυρίως και με τα ταξίδια που μπορούν να γίνουν στο Δουμπρωτό, στο Αργυρόκαστρο, στα Γιάννηνα, στην Γκουμενίτσα. Θα έχουμε έτσι ένα μεγαλύτερο δυναμικό ανάπτυξη του τουρισμού και μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Prezenca plusa e aktorëve të interesit zonave të Peskotrisë dhe të tregut dhe të aktorëve të tregut shqiptar është shprehje e qartë e nevojës së bashkëpunimit dhe të krijimit të zhvillimit të një fryme të re dhe të një mundësie të një pakete turistike e cila shpreh vlerat e këtyre zonave dhe konkurrencën në të ardhmen. Ακριβώς η παρουσία των τουριστικών πρακτορείων από την Θεσπρωτεία και από την Αλβανία δημιουργούν όλες τις πρέπουσες δυνατότητες για την ανάπτυξη του τουρισμού των δύο περιοχών. Në emër të shoqatës turizmit shqiptar, ne shprehim disponibilitetin dhe bashkëpunimin dhe do marrim pjesë në takimin e sotëm, shprehim dëshirën e zhvillimeve të mëtejshme të bashkëpunimit. Επίσης, λαμβάνοντας υπόψη όλη τη γενική παρουσία σήμερα, θέλουμε να δώσουμε όλη τη διαθεσιμότητά μας, όλη τη συνεργασία μας για την ανάπτυξη του τουρισμού και ανάλογων τουριστικών πακέτων στην Αλβανία και στην Θεσπρωτεία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μετρέλη για την συζήτησή του. Θα ήθελα τώρα να περάσουμε στην προβολή βίντεο, με το οποίο θα ενημερωθείτε για την περιοχή της Ισπανίας.
On the northwestern edge of Epirus, where the seas of the Ionian spread out, a water bridge between the east and the west, Thesprotia is the mother of the primordial Greece, opening its doors to the visitor that wants to feel in full an ancient civilization, to discover the roots of Europe. In its guts, the river of Acherondas flows, one of the most sacred sites of Hellenism. From there, a voyage begins, the making of a unique history that reaches our days through the ages of myth and legend. In the framework of an incessant interchange of a generous nature, various markings of bright events come into a time climax on the Thesprotian land. Antiquity, Byzantium, the recent times. The big Thesprotian city of Elea sprawled into debris above the village of Valenia on the slope of Corellis. For some decades, in the midst of the 4th century BC, it was the capital of Thesprotia and the centre of the activities of the common of the Thesprotians. Gitani was the political centre of the Thesprotians in ancient times. It is identified by the rubbles of Goumani at a distance of 1.5 kilometers from the dam of Kalamas. On the peninsula of Lagia, north of Igoumenitsa, up on a hill next to the Ionian Sea, the visitor can find the Tower of Ragio, most probably a colony of the resident of the island of Corfu. Moving further south, on the hill of Dolani, the archway of the Acropolis of the ancient ruined Dorp scans the river Kalamas. This area is recorded by the ancient historians Polybius and Tito Livius as the capital of the residents of Phanoti. Dimokraston, a walled onshore dorp, extends into the calm Thesprotian slope that meets the Ionian Sea, on the southern peak of the Karovostasi seashore. In the course of history, the site has been identified with the ancient city of Elena. The years of the Byzantium and the Signori have marked in a special manner the Thesprotian lands. Next to the river of Acherondas, the visitor can find the ruins of the Byzantine Church of the Gliki, a structure that was erected during the Paleo-Christianical epoch. Another important site in the area aging from the Histrio-Byzantine years, the Church of the Panagia of Paramithia, the Comforter. During the years of the Ottoman Empire, the Thesprotian landscape changes. The inaccessible gorges, the abrupt rocks, become a den for the chaste. In the frugal Dorian landscape of the mountains of the area of Suli, above the gateway of Adhes, the first Christians found a place to rest and hide away. There they introduced 4 villages: Suli, Samonida, Kiathras, and Avariko. This is where they lived under the unwritten laws and the institutions managing to save the most important elements of the Greek civilization from the antiquity: the ages of Byzantium, the Ottoman Empire captivity, and the most recent years. Monasteries and small decorative churches with a life of many eons, they provide the visitor with an opportunity to get to know about these fabulous civilizational treasures. One of these treasures is the monastery of Geromeri, dedicated to the Domitian. The main structure was built around the year 1300 AD on the green slopes of the mountain Pharmakovuni. One of the most impressive qualities of this structure is the wonderful collection of paintings and murals. During the hard years of the Ottoman Empire, the small churches of the Orthodoxy, in order to survive, they climb on inaccessible gorges, abrupt slopes and deeply wooded areas. St. Minas in the area of Kokinolithari and St. Athanasios near the commune of Perdica. They both are excellent examples of ecclesiastical and historical value. The visitor will have the opportunity to see and marvel at the authentic samples of ecclesiastical art. Those of the churches that could not make it in time, they pop up weedy among the empty spaces that smell of frankincense, wax candles, incense boat, spaces that are holy and still vibrate from holiness. Thesprotia today moves with a high pace of development, being central in the circumstances of southeastern Europe. Igoumenitsa, the modern capital of Thesprotia, used to be a deserted port, according to the ancient historian Thucydides. Today, it has developed into a beautiful modern city
a truly open door for the sea paths of the west and the east. The new port is one of the most modern ones in the Mediterranean. It provides for continuous marine communication, and along with the under construction Egnatia Highway is the basic gateway of entrance and access to all the Balkan and the other countries of Eastern Europe. Igoumenitsa is a lively city full of action and a fast pace of living. Lovely restaurants and modern cafeterias that add to the pleasant staying of the visitor. Another important city of Thesprotia is Paramythia. Built on the roots of the mountain Kourillas, it lies under the shade of the castle of St. Donatos. The town keeps with the stone-paved streets, the stone houses, the many drinking fountains a special colour. Coming from Middle Ages signets and the Ottoman ramparts, it appears to be the oldest town of Thesprotia. A very well-known commercial feast is the Lamvovos of Paramythia, an event that takes place in the first week of every October. Its beginning is lost in the years of the Justinian age. Thesprotia accepts the modern way of living without refusing its authenticity and its magnanimity. The residents maintain in a much higher degree the local customs and habits that keep them tied with this land. In the hinterland, picturesque small villages stand ascending from many ages in forest-covered slopes, revealing to the visitor an unpresumptuous elegance. In the village of Plasio, 2-floor and 3-floored mansions with big coignards and hammer-dressed stones, arch windows, curved doors, and stone-paved yards, traces from groups of workshops that give evidence of the old bloom of the town. In Thesprotia, the modern life, the searches, the examinations, they all bury the hatchet with tradition, the local particularity and the authenticity. The Dorp of Finiki, next to the village of Pilatus, is one of the best maintained areas of Thesprotia. Here, the past was conserved from its people, not for the order of nostalgic runs, but to listen to it, to bow on its treasures, to discover the ingenuity and resourcefulness of the simple man. To enjoy the hack value of the technician is hack value when he constructs the copperwares, when he assigns to the clay the shape of tiles. To be enchanted by the beauty and the imagination of the average Thesprotian woman that weaves the dowries, when she embroiders the wedding clothes, when she ornaments with drewly raisins the coils of bread. And mostly, to admire in the landing works and all the other hard works the courage, the patience in the endless years of the absence of men abroad. The residents of these lands insist on keeping alive the traditions. Well-built folklore museums, they convey to the visitor the messages of general and local civilization. Once a year in the local feast, around the symbol of the village, the plain, the circle of dancers, slow motion, rhythm attuned to the music. In Thesprotia, life is closely tied to the natural environment. The Thesprotian nature is a true refuge, ideal for vacations. It offers great opportunities for alternative modes of tourism that include fabulous peregrinations, athletics, sailing, horseback riding, mountaineering, slope parachuting, and whatever else the visitor may command. The rivers, the gorges, the mountains, the footpaths, the seas, the lakes, they truly offer to the admirers of sports unique thrills and majestic experiences.
The waters of the river Kalamas give and still give life to towns, cities and villages next to its pathway. Dejected single arch and multiple arch footbridges, traces and signs of acropolises, they testify a tight residential tie-up in the courses of ages. At the beginning, the river Kalamas rushes towards the sea. There, in between Sagiada, Rai and Igoumenitsa, one of the most important water reserves of Greece is located, offering unique moments of delight and amazingly beautiful sunsets. The view is spectacular, thousands of birds and herds of wild horses, a real sense of delight one gets from travelling with a boat in between the small islets of the estuary. Acherondas, the other big Thesprotian river, beginning from its source down to its embouchure, it is an ecosystem of unique value and beauty, being protected from the network Nature 2000. It is not a coincidence that the myth demands that in its flow gods and mortals meet forever. According to the myth, on the banks of the Acherondas, next to the populace, Persephone, daughter of Demeter, the goddess of life and death, goes for a stroll just before Hades, the god of the netherworld, keeps her tight in his dark realm. The narrow lane, parallel to the riverbed, in between perpendicular huge rocks, ends up in a majestic gorge with rare fauna and flora. Further, the steps of Tavalina, the old footpath of the residents of Suli, the Suliotis, it leads to the watermills at the source of the Glen Dala before meeting the great big river. From its sources up to its disemboguements, the river Acherondas offers unique opportunities for pleasant drives, but also for much specialized ways of sporting, like rafting, kayak and slope parachuting. Another majestic area of Thesprotia is the water biotope of Kalidikion, next to the road that connects Igoumenitsa with Preveza, a divine site with rare fauna and flora, also known as the lake with the water lilies. Thesprotia, with its temperate Mediterranean climate, offers unforgettable and distinct moments all the year round. A unique moment in the Thesprotian experience, a majestic coastline that starts from Sagiada and reaches down to the estuary of the river Acherondas in an incessant variety and mode of weaving seashores, calm embayments and small picturesque harbours. Karavostasi, Arila, Agia Paraskevi, Megali Amos, Sivota, Piscina, Plataria, Drepano are just a collection of few of the most memorable, probably the most well-known, of the seashores that await the visitor to enjoy the light of the sun, to play with the waves, to discover the sea bottom, to swim in the open sea, and to benefit from the cool summer winds. Super-modern hotel units, widely dispersed along Thesprotia, await for the devotee of the alternative tourism and sports, but also the businessman and his fellow workers. At a distance of 25 kilometers from Igoumenitsa, the visitor will find the town of Sivota, the most strongly cosmopolitan corner of Thesprotia. Here, you can discover a modern holiday centre, lively and beautiful, capable to support a vast variety of amenities. Fantastic beaches with deep blue waters, marine caverns and magnificent seashores await all those who wish to explore the beaches of the area. Mikros Paradisos, Gallikos Molos, Balavraka, Zavia, Mega Amos, Mikri Mega Amos, Piscina and other minor beaches. Karavostasi is the case of an endless beach, widely famous for its crystal clear turquoise waters, the snow-white sand. During summer months, it provides hospitality to numerous sailors in its gorgeous bay. Southern to Igoumenitsa, at a distance of 12 kilometers, the visitor will meet the stupendous beaches of the circumlittoral site of Platarias. On the western side of Igoumenitsa, the peninsula of Drepano extends to its full length,
creating a beach stretch of 8 kilometres of thin and fine golden sand. Here you can swim, exercise rowing, water ski, sailing and windsurfing. The visitor, after having enjoyed the sun and the sea, is welcome to experience the warm and friendly atmosphere of the local hospitality. The local wine and the Thesprotian olive oil accompanies all the various assortments of taste of the traditional Greek cuisine that is considered the healthiest and most tasty way of alimentation. Countless restaurants and picturesque small taverns wait for you to offer fresh fish and their local specialities. The visitor that wishes to know better the true soul of these lands has nothing more to do than to follow the rhythms of the local feasts. Some days every summer for ages now, locals and immigrants gather in the open air, mostly in the main squares of the villages or the churchyards, to celebrate, to jollify, to testify one way or another their attendance and their regular participation in the joy of their land. From within a polymorphy of musical sounds that satisfy all the demands, the visitor has the opportunity to select its own way of enjoyment and diversement. The nights here are distinct. Ήταν μια πάρα πολύ καλή εκδήλωση. Έχουμε ρίξει μεγάλο βάρος της επιχειρηματικότητας στον τουριστικό τομέα του νομού μας προς τα Βαλκάνια. Πριν ένα μήνα είχαμε πάει στο Βουκουρέστι, ήταν μεγάλη επιτυχία. Σήμερα εδώ στην Αλβανία ξανά είχαμε μεγάλη επιτυχία. Χαίρετο τις προσπάθειες του Επιμελητηρίου, γενικά στα Βαλκάνια, και πιστεύω το μέλλον τουλάχιστον της Θεσπρωτείας είναι γείτονος χώρα. Ήταν πάρα πολύ η συμμετοχή της πάρα πολύ μεγάλη. Το Επιμελητήριο είχε οργανώσει πάρα πολύ ωραία τη συνάντηση και εύχομαι πάντα τέτοια να γίνονται. Ήταν μια καλή ενημέρωση, θα έλεγα, στην Αλβανία, στα Τύρανα. Έδειξαν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον οι συμπατριώτες μας εδώ, αλλά και οι Αλβανοί πράκτορες. Πιστεύω ότι ανοίγεται μια καινούργια οδός, μια καινούργια αγορά. Μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ. Ευτυχώς είχε πολύ μεγάλη συμμετοχή και από την Θεσσαλονίκη και ελπίζουμε να υπάρχει ανταπόκριση για να πάνε όλα καλά για τον κόσμο. Λοιπόν, καλωσορίσαμε σήμερα στα Τύρανα μια αντιπροσωπεία από επιχειρηματίες με επικεφαλής τον κύριο Αλέξανδρο Πάσχο για την ανάπτυξη των τουριστικών σχέσεων με την Αλβανία, στην οποία παρέστην διότι αποδίδουμε ως πρεσβεία και ως χώρα φυσικά πολύ μεγάλη σημασία στην ανάπτυξη των τουριστικών σχέσεων και εν γέννη των οικονομικών και εμπορικών σχέσεων. Την εκδήλωση που στήριξε και το εμπορικό και οικονομικό μας γραφείο, και φυσικά θα συνεχίσουμε να είμαστε παρά το πλευρό των επιχειρηματιών της Θεσπρωτείας αλλά και ολόκληρης της Ελλάδος που ενδιαφέρονται να αναπτύξουν σχέσεις με την Αλβανία. Αυτή είναι μια περίοδος ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα και ιδιαίτερα ευνοϊκή για την ανάπτυξη των οικονομικών σχέσεων και ειδικά στον τομέα του τουρισμού, που αποτελεί μεγάλη προτεραιότητα για την καινούργια κυβέρνηση της Αλβανίας. Σημειώνω ότι η καινούργια κυβέρνηση της Αλβανίας έχει πολύ μεγάλη ανάγκη από ξένες επενδύσεις, ευνοεί και ενθαρρύνει την οικονομική δραστηριότητα, ειδικά την επιχειρηματική δραστηριότητα από την Ελλάδα. Ο τομέας του τουρισμού είναι μία από τις βασικές τους προτεραιότητες, επομένως νομίζω ότι υπάρχει έδαφος δράσεως πολύ αποδοτικής και πολύ αν θέλετε, κερδοφόρας για τους Έλληνες επιχειρηματίες. Είδαμε τις ομορφιές της Θεσπρωτείας. Νομίζω ότι οι Αλβανοί, εξ όσων γνωρίζω, έχω φίλους και
σε διάφορα στρώματα της κοινωνίας της Αλβανίας. Οι Αλβανοί εκτιμούν και γνωρίζουν τη Θεσπρωτεία και πρέπει να σας πω ότι πολλοί μου έχουν πει εξαιρετικά καλά λόγια για την υποδοχή, τη φιλοξενία, το επίπεδο των υπηρεσιών της περιοχής σας και ειδικά των Σιβώτων, τα οποία είναι πάρα πολύ, και όχι μόνο αυτά, της Παραμυθιάς, που είναι πάρα πολύ, της Οικουμενίτσας και όλων των άλλων ωραίων περιοχών σας, οι οποίες όλες είναι εξαιρετικά δημοφιλείς εδώ στην Αλβανία. Και πρέπει να πω και μεταξύ των ανθρώπων της πολιτικής, των γραμμάτων και γενικά της κοινωνίας, το όχι μόνο των Τυράννων, αλλά και των νοτίων περιοχών. Εμείς θέλουμε επίσης να αναπτύξουμε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, έχουμε πολύ καλές σχέσεις με τις όμορες περιοχές της Ελλάδος στην Αλβανία, δηλαδή την περιοχή των Αγίων 40, την περιοχή του Αργυροκάστρου. Είμαστε σε στενή επαφή και με αυτούς, με τους περιφερειακές και δημοτικές αρχές, και είναι έντονο το ενδιαφέρον και αυτών να αναπτύξουν δραστηριότητα με την περιοχή σας. Επομένως, νομίζω ότι και αυτό συνηγορεί και στην περαιτέρω εμβάθυνση και διεύρυνση των σχέσεων. Πρέπει να πω επίσης ότι έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία και με τις αρχές, τις αρμόδιες, τις τουριστικές της Αλβανίας, με την καινούργια Υπουργό, την κυρία Τζερμένη, και την Γενική Διευθύντρια, την κυρία Σοφιόλα Κοτέλη, η οποία μας έκανε τιμή να είναι σήμερα στην εκδήλωση, και όλους τους αρμοδίους, οι οποίοι διαπνέονται από ένα ανανεωμένο πνεύμα προώθησης των ελληνοαλβανικών σχέσεων και της οικονομικής δραστηριότητας εν γέννη. Άρα νομίζω ότι επίσης η αναγέννηση και η ενδυνάμωση των ελληνοαλβανικών πολιτικών σχέσεων, η οποία είναι αποτέλεσμα σκληρής δουλειάς και από τις δύο πλευρές τα τελευταίους μήνες, είναι ένας ακόμα παράγοντας που νομίζω ότι θα βοηθήσει σημαντικά την προώθηση των σχέσεων, ειδικά το 2014, που κατά την άποψή μου και σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις θα είναι μια πολύ καλή τουριστική χρονιά. Νομίζω για την Ελλάδα σίγουρα και ίσως ακόμα και για την Αλβανία. Ας ευχηθούμε λοιπόν ό,τι καλύτερο στους επιχειρηματίες και στους όσους δραστηριοποιούνται στις σχέσεις των δύο χώρων. Εγώ έχω γνωρίσει τον κόσμο της Αλβανίας κυρίως μέσα από τα εργοτάξια. Δουλεύαν σε εμάς, ήταν κυρίως σε δουλειές δύσκολες. Σήμερα βλέπω ότι έχουν και ένα άλλο πρόσωπο. Υπάρχουν επιχειρηματίες. Η σημερινή εκδήλωση είναι μια πρωτοβουλία του Επιμελητηρίου Θεσπρωτείας όσον αφορά το κομμάτι το τουριστικό για σύσφυξη των σχέσεων και υποδομητική δουλειά με τους συνάδελφους του τουριστικού πράκτορες της Αλβανίας και των ξενοδοχείων της περιοχής. Οι προηγούμενες εκδηλώσεις είχαν επιτυχία. Είχαν αρκετή επιτυχία και η σημερινή πιστεύω θα έχει αρκετή επιτυχία, γιατί είχε και αρκετή συμμετοχή από πλευράς αλβανικών τουριστικών πράκτορων. Κοιτάξτε, είχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον διότι υπήρχαν όλοι οι τουριστικοί φορείς και συγκεκριμένα δηλαδή από όλη την Αλβανία, από τον πρόεδρο των τουριστικών πρακτόρων, από το Υπουργείο Τουρισμού, όπως επίσης λοιπόν και από άλλους φορείς με ιδιαίτερο ενδιαφέρον και για την περιοχή μας αλλά και για τις σύνθετες μορφές επίσκεψης τουρισμού. Αυτό είναι μια τελευταία τάση που έχει να κάνει με την περιοχή μας, με την Αλβανία, με το Μαυροβούνιο και την Κροατία. Αυτή είναι μια καινούρια τάση που μπορεί να περιλαμβάνει πακέτα των 4 χωρών. Από τα Σίβωτα μέχρι την Οικουμενίτσα και από την Πάργα μέχρι τα Γιάννενα, και αυτό σε συνεργασία ή σε συνδυασμό με τους Άγιους 40 και το κομμάτι που είναι πιο βόρεια Διράχιο με Κρούγια και μετά Μοντενέγκρο και Βιβάνα. Είναι λοιπόν η ακτογραμμή και λίγο πιο μέσα στις χώρες αυτές. Ναι, έτσι ακριβώς είναι η ακτογραμμή που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον όχι για εμάς που ζούμε, αλλά για αυτούς που θέλουν να επισκεφτούν, αυτούς που να παίξουν από την Αυστραλία ή από την Ιαπωνία ή από την Κίνα, ή αν θέλετε από την Αμερική ή από τον Καναδά, ή ακόμη και αυτούς που ξεκινάνε να κάνουν, δηλαδή, την ακτογραμμή από την βόρεια Ευρώπη προς τα κάτω. Θέλουν να κάνουν αυτόν τον συνδυασμό αυτών των περιοχών και κρατών. Είναι αλήθεια πως οι περιοχές μοιάζουν αλλά και διαφέρουν πολύ. Όχι μόνο στα χρώματα αλλά και σαν πολιτισμοί. Αυτό είναι βέβαιο. Το κυρίαρχο βέβαια είναι ότι ο ελληνικός πολιτισμός κρατάει τα σκύπτρα,
παντού και από ό,τι φαίνεται και πάντα. Το καλό είναι ότι πάρα πολλοί Αλβανοί που βρέθηκαν από την εποχή του 1992 εργαζόμενοι κάτω στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα, έγιναν πολύ καλοί μαθητές και ήρθαν εδώ. Γι' αυτό βλέπουμε σήμερα σε όλες τις εκφάνσεις και σε πολλά σημεία πάρα πολλούς ανθρώπους να μιλάνε άψογα ελληνικά και πραγματικά με καταπληκτικό σέρβις. Γι' αυτό μπράβο τους, γιατί έγιναν καλοί μαθητές που όπου μπορούν να μεταφέρουν το προϊόν τουρισμού σε μια χώρα όπως είναι η Αλβανία. Και αυτό το είδαμε μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Ακόμη και αυτός που είναι, πριν ακριβώς μιλούσαμε στον τουρισμό, έχει σπουδάσει στην Ελλάδα, μάψογα ελληνικά, αλλά πέρα από εκεί μας αναγνωρίζει ότι το ιδεώδες του ελληνικού πολιτισμού μαζί με την κληρονομιά, την παράδοση και όλα αυτά που εμείς γνωρίζουμε και ήδη έχουμε περάσει προς τα έξω, προσπαθούν και αυτοί να μιμηθούν ή να μας αντιγράψουν με την καλή έννοια και όλο αυτό να γίνει ένα πάντρεμα, να μπορεί δηλαδή να συνυπάρχουν και να περπατάει ο τουρισμός προς το μέλλον, είτε με τη μορφή μέσα από το διαδίκτυο, είτε μέσα από τη μορφή της πραγματικής εμπειρίας, είτε λοιπόν όλα με τα καινούργια ρεύματα που είναι μπροστά. Η σημερινή εκδήλωση είναι η τέταρτη στη σειρά σε χώρες των Βαλκανίων, γιατί όπως προείπα και σε άλλες αποστολές, στοχεύουμε στις βαλκανικές χώρες λόγω των ενέργων υποδομής των οποίων έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια στη Θεσπρωτεία. Πιστεύω ότι η σημερινή εκδήλωση ήταν και αυτή μια εξίσου πάρα πολύ καλή εκδήλωση και το γεγονός αυτό που κατά μαρτυρά συμμετείχε ο πρέσβης ο κ. Ροκανάς, ήταν η εμπορική ακολουθούση διευθύντρια του Υπουργού Τμήματος της Πρεσβείας, η κυρία Λάρδα, από το Υπουργείο Τουρισμού της Αλβανίας και ο πρόεδρος των τουριστικών πρακτόρων των Τυράνα. Είδατε ότι κάναμε μια πάρα πολύ καλή συζήτηση. Επικεντρωθήκαμε ένθεν και ένθεν και για τις δύο πλευρές, γιατί εμάς τουλάχιστον, επειδή είμαστε περίποντα από τους Αγίους 40 και η συνεργασία μας σε όλα αυτά τα χρόνια ήταν άψογη, μας ενδιαφέρει να αναπτύξουμε τις συνεργασίες με τον Βορτό, με τους Αγίους 40, να έχουμε και τον αυθεντικό τουρισμό. Όπως εμείς μπορούμε να στείλουμε από τα σύνορα, για παράδειγμα, να επισκεφτεί κάποιος τον Βορτό, να δούμε και πάλι τους Αγίους 40 στη Θεσπρωτεία. Γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά ότι και η περιοχή του Αγίου Σαράντα έχει πάρα πολύ κόσμο. Οι αποστολές που έχουν υπάρξει μέχρι στιγμής έχουν βοηθήσει την περιοχή μας. Αυτό είναι φανερό. Πέρυσι, ειδικά τουλάχιστον, τα αποτελέσματα των περσινών αποστολών και στη Σοφία τα είδαμε αμέσως την επόμενη χρονιά. Θεωρώ και πιστεύω ότι και φέτος θα έχουμε αποτέλεσμα και από Ρουμανία και από Αλβανία. Γιατί το τουριστικό ρεύμα των Αλβανών ξέρω ποιο είναι αυτή τη στιγμή, ότι έχουμε επισκέπτες και υψηλό επίπεδο μάλιστα. Και προσδοκούμε να πάρουμε ένα κομμάτι της αγοράς αυτής. Πολύ ωραία. Οι αποστολές λοιπόν συνεχίζονται. Οι αποστολές συνεχίζονται. Για φέτος πιστεύω ότι δεν νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε τα περιθώρια να κάνουμε άλλη αποστολή, γιατί ήδη είμαστε στο τέλος του Φλεβάρι. Αυτά γίνονται από Οκτώβριο-Νοέμβριο μέχρι και ήδη αυτή η αποστολή αν κάτι κάναμε. Νομίζω ότι θα την κάνουμε ακόμη πιο νωρίς. Οπότε ξεκινάμε ξανά από Οκτώβρη. Από Οκτώβριο κάναμε τον απολογισμό του έτους, στη τουριστική σεζόν μάλλον, και στοχεύουμε για τους επόμενους στόχους που θα πάμε και σε ποιες αγορές θα στοχεύουμε. Καθίστε, εύκολα. Καθίστε, εύκολα. Ωραία. Τι ακριβώς είναι το για πέστε μας. Βοηθήστε με και αυτό. Θα γίνει την παραπάνω αυτονόηση ένα αρχαίο νόμισμα της Θεσπρωτείας που γίνονται τις αλλαγές παλιά με το λαμέτρο του Δεδοτρίδας. Λοιπόν, αυτό είναι το σήμα το παραβρεβμένο. Εμείς έχουμε κάτι μερολόγια το οποίο ένα βουλιάρα για το για την Ήπειρο. Είναι το τελευταίο του Μιχάλη του Αράποδο. Δεν τα μονίμουν τα εξωγόνια τα πάμε στις εκκλησίες και τα γράφω. Οι όμορφοι μεσαίους. Οι θεότεροι. Οι άπληους.
Αχ, η ομορφιά που υπάρχει στις λεπτομέρειες και στα φύλλα, δεν είναι μόνο στα λόγια, είναι και στα φύλλα η ομορφιά. Κάθε τι όμορφο. Και εγώ εδώ επανέρχομαι, θα δείτε με τι λένε, γιατί κτίσατε όλα αυτά τα πράγματα. Ωραία παιδιά, στην Ορθόδοξη Εκκλησία η αλήθεια και η ομορφιά και η αγάπη πάνε μαζί. Δεν χωρί. Λοιπόν, εμείς φτιάξαμε κάτι εδώ που πλέον σήμερα θεωρείται, λένε ότι είναι το ωραιότερο στην Αλβανία. Αλλά αυτό είναι για την αγάπη του Θεού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε τώρα να δούμε και δύο μπουκαλά και κρασί να πούμε μια τοπική επιχείρηση. Από εδώ πέρα, τις επιχείρησεις αυτές και τις προδιές. Ναι, στην αρχή και εμείς έχουμε κάποια βιβλία τα οποία δεν κοιτάξουμε. Σε πολύ κρασιά. Λοιπόν, εσείς βλέπω έχετε τα... Δεν είναι τόσο εύκολο να βρεις το πινέλο.